Φεύγουμε, πηγαίνουμε ένας Θεός ξέρει πού, να συναντήσουμε τον Αντώνη Τοχάκη για την κλασική παρασκευιάτικη μας συνομιλία. Καλημέρα Αντώνη. Είναι αυτό που λέμε τέρμα Θεού. Τέρμα Θεού δηλαδή. Είναι, εκεί πέρα που ήταν φαντάρι η φίτη μας, εκεί πέρα Καστανιές. Νομός Εύρου. Και αύριο, αν είχαμε κουμπί, θα με βλέπατε και στην Ανδριανούπολη, στο Κάραγατς. Α, ωραία, ωραία. Να πούμε λοιπόν την καλημέρα μας με τρία όμορφα περιβαλλοντικά θέματα για σήμερα. Αμιγώς περιβαλλοντική κουμπί σήμερα, θα το τυπούμε. Το πρώτο λοιπόν είναι να πούμε τη μεγάλη διάκριση ως οικολογικός παγκόσμιος προορισμός για ένα ελληνικό νησί. Δυστυχώς όχι για τις Κυκλάδες, που μπορούσε βέβαια, αλλά για την Αλόνισο, η οποία θεωρείται και έχει ψηφιστεί το δεύτερο πιο οικολογικό τοπίο και προορισμό στον κόσμο. Και αυτό οφείλεται γιατί, όπως όλοι όσοι έχουμε επισκεφτεί το νησί, ξέρουμε ότι εκεί πέρα υπάρχει ένα φυσικό περιβάλλον για τις όμορφες φώκες μας. Ήταν το νησί που πρώτο κατέργησε την πλαστική σακούλα το 2015 πριν γίνει νόμος. Και γενικότερα υπάρχει μια μεγάλη αγάπη για το περιβάλλον. Κάτι το οποίο βέβαια υπάρχει στη Σαμοθράκη, από ό,τι παρατήρησε εδώ απέναντι τον νομό Εύρου, αλλά η Αλόνισος είναι ένα πιο τουριστικά ανεπτυγμένο μέρος, πιο γνωστό, πιο διάσημο και πιο εύκολα προσεγγίσιμο. Μάλιστα. Πρώτο στη λίστα είναι η Κωσταρίκα. Η Κωσταρίκα. Η Κωσταρίκα, ναι. Τι έκανε η Κωσταρίκα, μια χαρά είναι η Κωσταρίκα, δεν το κατάλαβα αυτό. Η Κωσταρίκα έχει το απολυθωμένο μουσείο συνέφου εκεί πέρα για τους μύστες και είναι πρώτη στη λίστα αυτή. Δεύτερο περιβαλλοντικό νέο είναι ότι η πανδημία έχει αυξήσει το πλαστικό μίας χρήσης και κυρίως τα ποτάμια και στις θάλασσες, 27.000 τόνοι περίπου πλαστικού, δηλαδή μάσκες, αντισηπτικά, γάντια μίας χρήσης, καταλήγουν στις θάλασσές μας ετησίως, και αυτό γίνεται κυρίως μέσα από τα μεγάλα ποτάμια. Και ο μεγάλος για ακόμη μια φορά ρηπαντής είναι η Κίνα και η Ινδία και μετά η Ευρώπη. Και το τρίτο και πιο έτσι ουσιαστικό, ναι, το οποίο θα, έτσι θα δικαιολογήσει και την απιστία, είναι ότι τα πουλάκια αυτά τα Άλμπατρος. Ναι, ναι βέβαια, εννοείται. Νικόδημο, τα ξέρεις? Ναι, ναι, τα ξέρω, ναι, αυτό δα έλπε. Λοιπόν, τα Άλμπατρος θεωρούνται τα πιο πιστά φτηνά και ζώα του κόσμου. Ναι. Μόνο το 1% των πτηνών Άλμπατρος χωρίζουν άπαξ και βρούνε το ζευγάρι του, αλλά τι έχει γίνει με την κλιματική αλλαγή και με τη θέρμανση του πλανήτη? Έχουν αυξηθεί τα διαζύγια μεταξύ των πτηνών Άλμπατρος, και αυτό οφείλεται σε δύο λόγους. Το ότι τα νερά είναι ζεστά αναγκάζει τα αρσενικά Άλμπατρος να ταξιδέψουν μακρύτερα για να βρουν την τροφή. Μπορεί να κάνουν και χρόνια για να γυρίσουν πίσω. Να ξέρετε, είναι αυτό που λένε, πάω για τσιγάρα και δεν ξαναγυρίζω, έτσι. Ναι, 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 ναι. Πάει για καλαμαράκι και ψαράκι το Άλμπατρος. Ενώ μέχρι πρότινος τον περίμενε η θηλυκή Άλμπατρος να γυρίσει σπίτι, τώρα επειδή ταξιδεύει ακόμη πιο μακριά, χάνει την αναπαραγωγική περίοδο και έτσι χάνει και την Αλμπατρίνα. Μάλιστα. Και ο δεύτερος λόγος είναι ότι η κλιματική αλλαγή και η θερμοκρασία προκαλεί άγχος στη σύντροφο Άλμπατρος, που θεωρεί λοιπόν ότι για όλα αυτά ο σύζυγός της. Κοίτα να δεις τι γίνεται. Και θα σας πω και το κυριότερο, το οποίο και εγώ το διάβαζα, δεν το πίστευα, ότι έχουν αυξηθεί και όλα στα ομόφυλα ζευγάρια Άλμπατρος λόγω της αδυναμίας των αρσενικών Άλμπατρων που ταξιδεύουν μακριά να βρουν θηλυκή σύντροφο, η οποία έχει ήδη ζητηθεί πίσω στη φωλιά. Χαμός και στη φύση. Μάλιστα. Με την κλιματική αλλαγή. Κοίτα άρα, να δεις αυτή η κλιματική αλλαγή τι κάνει. Ναι, άρα την επόμενη φορά που θα έχουμε κάποια έτσι, να πω, απιστία, κάποιο χωρισμό, θα πούμε για όλα αυτά η κλιματική κρίση και όχι εμείς. Έτσι, σωστός. Είναι πολύ απλό. Ωραία. Είδατε που δίνουμε και λύσεις. Έτσι, έτσι, λοιπόν, έτσι. Καλή δικαιολογία αυτή. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Black Friday. Δικαιολογία, το λέει... Το λέει επιστήμη. Ο Άλμπατρος. Έτσι. Ο Άλμπατρος. Ναι. Και σήμερα να προσέξεις, έτσι, γιατί είναι Black Friday. Σήμερα για προσέξεις τι πρέπει να ψωνίσεις. Ναι, εδώ πέρα είδα μια φοβερή έτσι, ταμπέλα εδώ στην Οριστιάδα. Ήταν σε ένα κατάστημα εσωρού και έλεγε Pink Friday. Friday. Εντάξει, ήταν σωστό και αυτό. Pink Friday. Pink είναι. Μια χαρά, μια χαρά. Πανέξυπνο. Ναι, μάλιστα. Τι να κάνω. Ελπίζω να μην έχουμε διαβάσει που οφείλεται η μέρα Μαύρη Παρασκευή. Ήδη θα πάει κανείς να ψωνίσει σήμερα. Όχι, δεν όχι, κάνει όχι, το χαλάσμα του εμπόρου. Λοιπόν, από την ακριτική περιφέρεια Μακεδονίας και Ανατολικής Θράκης, με την Ρωτά μου. Ραντεβού
τη Δευτέρα. Να είστε καλά. Καλημέρα.